Ελίασον είναι στην εκτέλεση. Ελίασον με πολλά φάλτσα. Αραούχο. Γκολ! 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 Ο Μιχάλης το βάλε! Ο Μιχάλης το βάλε! Δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς! Όχι τέτοια βραδιά! Όχι απόψε! Και ποιος άλλος! Ο Σέρχιο! Ο δικός μας! Ο Αραούχο! Που δείχνει το σήμα της ΑΕΚ! Για τον Μιχάλη ρε παιδιά! Για τον Μιχάλη! Όχι απόψε! Όχι απόψε! Ένα τρομερό γκολ! Ένα τρομερό γκολ από τον Αραούχο! Συγχωρήστε μου την ένταση της φωνής! Συγχωρήστε μου τη συγκίνηση! Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς! Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς! Ένα εκπληκτικό γκολ του Αραούχο που κρατάει ζωντανή την ΑΕΚ! Η ΑΕΚ μειώνει 2-1 και ο Αραούχο σηκώνει τη φανέλα του Μιχάλη με τον αριθμό 21! Για τον Μιχάλη ρε παιδιά! Όχι απόψε! Απόψε είναι η